Γιάννη, καλημέρα και πάλι. Αυτό είναι ένα από τα χωράφια που κάναμε, ρίξαμε το σκεύασμα. Δεν είχε και αυτό πέρσι καρπό καθόλου. Τα βλαστάρια τους είναι σχεδόν 10 με 15 πόντους. Τώρα δεν ξέρω, κάτσε να σου τραβήξω λίγο. Καλά φαίνονται. Λοιπόν, είναι λίγο πιο πίσω, λίγο σε πιο δεύτερη κατάσταση από τα χθεσινά. Να σου δείξω λίγο τι τους κάνω. Τις ανοίγω λίγο, τους βγάζω τα λέμαργα. Τις ανοίγω μέσα λίγο. Αφήνω και κανένα για ίσιο. Είναι λίγο πιο πίσω από τις άλλες. Πιο δεύτερες. Ας σου δείξω τώρα τι κάνω εδώ να δεις. Έτσι θα τις κάνω όλες, θα τις ανοίξω στη μέση. Γιατί και αυτές δεν είχανε. Άμα τις βοηθήσει λίγο ο καιρός και λίγο εσύ, μπορεί να κάνουμε τίποτα. Καλούτσικες είναι, δεν είναι πολύ κακές. Θέλουν λίγο ψιλοκαθάρισμα, αλλά αυτό δεν το κάνω και πιο μετά. Εντάξει, είναι κάποιες είναι λίγο πιο χάλια, λίγο πιο καλές. Θα δούμε. Κάτσε να σου δείξω και κάτι άλλα βλαστάρια εδώ πέρα. Άλλη μία. Γιατί χθες τράβηξα βίντεο λες και τράβαγα έργο. Και εδώ έχουμε βάλει το σκεύασμα, να ξέρεις, δεν ξέρω, το είπα, δεν θυμάμαι. Τις ανοίγω λίγο από κάτω, λίγο μέσα. Νομίζω ότι πολλά δεν θέλουν, Έχουν κάτι ξέρα. Δεν ξέρω γιατί τα έχουν αυτά όμως τα ξέρα. Εντάξει, αυτό εδώ το χωράφι έχει και καρκινώματα πολλά, λόγω εδώ και 15 χρόνια τα έχει γαμίσει το χαλάζ, δεν έχει αφήσει τίποτα. Και ακόμα δεν μπορούν να φύγουν τα καρκινώματα. Λοιπόν, αυτές είναι οι ελιές. Κάτσε να σου τραβήξω και ένα βλαστάρι μέτριο, πάντα σου βλαστράω. Το τραβάω, δεν σου τραβάω το πιο καλό. Κάτσε να δούμε ένα μέτριο βλαστάρι. Και να τελειώσουμε. Εντάξει. Ένα μέτριο. Να σου τραβήξω και εδώ άλλα 2-3 που είναι πιο καλά λίγο. Τέλος. Κάθε μέρα που αλλάζω χωράφι θα σου στέλνω και από ένα βίντεο. Οπ.